Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα δοκιμάσω έναν μύθο του Roblox, το οποίο δεν ξέρω αν είναι αλήθεια. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, το παιχνίδι που παίζω είναι το Button Punch Tower και πρέπει, είδα ότι πήγα κάπου σε ένα σπίτι, είναι ένα όμπι, ωραία, και μου έλεγε να μπω σε ένα σπίτι και μπήκα. Και μετά πήγα κάτω από κάτι κουτιά και βρήκα αυτό το μυστικό μέρος. Για να το χαμηλώσω λίγο. Τι έγινε? Βγήκα σε ένα μυστικό όμπι. Τι μυστικό? Τι έγινε ρε? Το χαμηλώσω λίγο. Τι γίνεται? Κάθε φορά μπορώ να πω στα settings με κάνει reset. Και λέει ότι θα μου έρθει ένα αίτημα φιλίας, ένα friend request εδώ πέρα. Και λέει ότι είναι από ένα hacker. Άμα είναι αλήθεια, έχω μπει από άλλο account. Να το, θα το δεχτώ. Το έκανα. Bob is coming for you, Bob is here. Παιδιά, αυτός ήταν ένα hacker, αλλά έχω μπει από άλλο account, οπότε δεν θα με βρουν. Δεν είναι το αληθινό μου account αυτό. Τι λες να γίνει τώρα? Τώρα, άμα κάνω το όμπι, μήπως θα γίνει κάτι? Για να δω. Ναι, μάθω το. Λοιπόν, παιδιά, θα βγω από το παιχνίδι. Ρε παιδιά, δεν μπορώ να βγω. Βγήκα από το παιχνίδι για να δούμε τι θα γίνει. Άμα πάω στα friends μου, δεν έχω κάτι εδώ. Ποιο είναι αυτή? Αυτό δεν το έχω βρει. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Παιδιά, τι λέει? Δεν κατάλαβα. Άμα μπω, με βγάζει πάλι εδώ. Είναι το ίδιο όμπι, αλλά... Κοίταξτε τι έκανε, κοίταξτε, λοιπόν. Ήρθα εδώ. Μην το δοκιμάζετε. Άμα θέλετε να το κάνετε, καλύτερα κάνετε το από άλλο account. Μπήκα εδώ και ήμουν εδώ πέρα και ανέβηκα αυτά τα σκαλιά και ήρθα εδώ και έκανα αυτό. Το παιχνίδι δεν το ήξερα, ένα βίντεο είδα. Μετά έπεσα και μου ήρθε αυτό. Και τώρα εδώ. Και τώρα ήρθα εδώ στο σπίτι. Το κάνει ο κόσμος, μάλλον το ξέρει. Πολύ κόσμος αυτό, Λοιπόν, help λέει εδώ. Δεν το είχα δει αυτό πριν. Για να δούμε. He was here. Ποιος? Ο Bob. Λοιπόν, άμα ξαναμπω τι θα γίνει? Μπορεί και να αλλάξει κάτι. Για να δω. Να πάμε σε αυτόν τον άνθρωπο, υποθέτω. Error 303. 304 δεν κάνω. Λοιπόν, ωραία, δεν έχει αλλάξει κάτι. Λογικά δεν έγινε κάτι. Τι έγινε? Error λέει εδώ. Ένας άνθρωπος χωρίς πόδι. Να το πάλι. Λοιπόν, αυτή τη φορά θα το κάνω decline. Ποιο εδώ έχει κάτι? Όχι. Είναι το ίδιο όμπι, απλά είναι σκοτεινό. Και περίεργο. Λοιπόν, καλά παιδιά, εδώ πέρα κάπου θα τελειώσει το βίντεο. Είναι ένα πολύ μικρό βίντεο. I have no friends. Παιδιά, μην ζείτε.